Έχετε έποντος, έχετε έποντος. Άρχισε. Προχώρε κοντεύον. Άρχισε. 4. 4. Άρχισε. 4. 4. Ανέμενε αναγνώριση. Ανέμενε αναγνώριση. Δεν θυμόμαστε τα νούμερα, στρατιώτη. Άσε αυτά τώρα. Δεν θυμόμαστε τα νούμερα. Άρχισε. Δεν θυμόμαστε τα 4. νούμερα. Πόσο? 4. Το είδες. Το είδες ξανά και λες 4. 4 λέω. Άρχισε. Θα πάρω τον αρχιφύλακα. Τι λέει πώς δεν έχει φύλακα. Πες νούμερο σκοπού 4. Τώρα πάρε να σε δω. Εδώ. Άρχισε. Ναι, αρχιφύλακας. Ποια είναι το συνθηματικά και. 5. Το σχολικάρι μου. Λοιπόν, εκεί σε ποια μονάδα. Σε ποιο λόγο. Δεν επιτρέπεται να σου πω κύριε Σε Κοντεύον. ποιο λόγο. Δεν είπα όνομα. Σε ποιο λόγο. 25 25. Τι είσαι. Τι λόγος. λέμε. Λέμε. Διοικητής Μαλαμούσης. Μάλιστα. Λοιπόν, Δευτέρα πρωί θα βγεις αναφερόμενος από μένα Για ποιο λόγο. για 5 μέρες κράτησης σκασμός. Τι 4 τι 5. Θες να το κάνω 10. Να μου λέγατε. Θες να το κάνω 10 μέρες φυλακή. Τι 4 τι 5. Γελάς. Ρε γελάς. Είσαι σοβαρός ρε. Φυλάτε από τον πελά μου. Τι γελάω. Εδώ είναι το πιο ευαίσθητο σημείο του στρατού ρε. Εντάξει, για ένα νούμερο μπερδευτικά και πήραγε. Τι είμαι. Επίλακο. Επίλακος είμαι. Έτσι μου έχουν πει ο άλλο. Μακάρι να γινόμουν ρε. Ίδωρος είμαι. Ήγαλαφος. Ναι. Εγώ δεν έκανα πήλαφο. Τα ξέρεις τα νούμερα. Μην το δεις. Τα ξέρεις. Τι. Τώρα αναγνώριση. Τώρα. Που σου έχω δώσει 5 μέρες κράτηση. 5 μέρες κράτηση από το Στυλιανίδη Νικόλαο. Τουλάχιστον να κάνουμε Σκασμός. 5 μέρες κράτηση από το Στυλιανίδη Νικόλαο και θα γίνουν 10 αυτοί. Μάλιστα. Από το διοικητή σου. Τουλάχιστον να κάνουμε την αναγνώριση και Τελείωσε. Αναφερόμενος. Παράγω σε εγκυπρέκα από το δηλώσω τώρα. Άλλη τι εσύ. Άντε έχει εύκολο. 5. Σκασμός. 5. Γάμισα. Πού πάει τώρα αυτός. Τώρα τι να γίνει.